Καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Ονομάζομαι Διονύσης και σήμερα δεν θα παρουσιάσουμε κάποιο μόλτ. Σήμερα θα μιλήσουμε, θα μου πείτε τι έγινε ρε Διονύση και εμφανίζεσαι με κρασί εδώ μπροστά μας. Θα μιλήσουμε για αυτό το θέμα σήμερα. Αυτό δεν είναι ένα οποιοδήποτε κρασί, όχι δεν θα παρουσιάσω κάποια ετικέτα από κρασιά κτλ. Το κρασάκι το συγκεκριμένο είναι Merlot. Είναι δικό μου. Το έχω στο υπόγειό μου. Από φέτος βγάζω και κρασί. Εξαιρετικό το Merlot και σε αυτό το θέμα θα ήθελα να μιλήσω σήμερα. Θα ήθελα να μιλήσουμε για το πώς προστατεύουμε τον εαυτό μας, την υγεία μας, το σηκώτη μας, τα νεφρά μας και γενικότερα τον οργανισμό μας. Έχουμε πει στο παρελθόν ότι τα μόλτ θέλουν υπομονή. Να πούμε εδώ πέρα ότι πέρα από την υπομονή που θέλουν η γεύση μας, οι γευστικοί μας κάλικες, αν θέλετε, παθαίνουν σοκ κατά κάποιο τρόπο όταν καταναλώνουμε μεγάλη ποσότητα από μόλτ σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα όπως τώρα στις γιορτές. Γι' αυτό χρειάζεται μία παύση. Αυτή η παύση είναι ό,τι χρειάζεται ο οργανισμός μας. Χρειάζεται κάτι το διαφορετικό να ξεφύγει λίγο, να ξεκουραστεί θα λέγαμε λίγο. Να ξεκουράσουμε λίγο τους γευστικούς μας κάλικες, να ξεκουράσουμε λίγο τον οργανισμό μας, την υγεία μας. Ένα ποτηράκι κρασί, λόγου χάρη, όπως αυτή τη στιγμή απολαμβάνω θα έλεγα. Παιδιά, πραγματικά είναι σαν φρουτοχυμός. Ειλικρινά, είναι εξαιρετικό. Δεν το συγκρίνω με κάποιο καλό μόλτ, σε καμία των περιπτώσεων, άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Όμως, χρειάζεται να κάνουμε διαλύματα για να εκτιμήσουμε καλύτερα και τα μόλτ, για να ξεκουράσουμε τη γεύση μας και να μην καταναλώνουμε μεγάλες ποσότητες ουίσκι, ειδικά στους βαθμούς αλκοόλ που συνηθίζουμε να πίνουμε, για πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Μία ξεκούραση των γεύσεών μας και της υγείας μας και του σηκωτιού μας για μία εβδομάδα, μία μισή, για 2 εβδομάδες, δεν νομίζω ότι μας κάνει κακό, δεν νομίζω ότι είναι κακό αυτό, νομίζω ότι αυτό είναι πάρα πολύ καλό για την υγεία μας πάνω απ' όλα. Πρέπει να κοιτάμε και λίγο την υγεία μας. Γι' αυτό το λόγο, όπως καταλαβαίνετε, στα επόμενα 2 βίντεο θα δείτε πίσω το δέντρο που έχω γυρίσει τα βίντεο ήδη πριν το ξεστολίσουμε και τώρα το βλέπετε. Με βλέπετε χωρίς δέντρο. Αν μπερδευτείτε από αυτό, αυτή τη στιγμή, παιδιά, κάνω ξεκούραση στις γεύσεις μου, κάνω ξεκούραση στην υγεία μου, προφυλάσσω την υγεία μου και αυτό συνιστώ σε όλους μας. Ελπίζω όλοι να το καταλαβαίνετε, όλοι να πίνουμε υπεύθυνα, να πίνουμε με μέτρο, να βάζουμε όρια. Και σήμερα λοιπόν θα πούμε κάποια πάρα πολύ σύντομα πράγματα από όσα γνωρίζουμε ή από όσα αν θέλετε καταλαβαίνουμε για τα βαρέλια. Με συγχωρείτε. Στην υγεία σας. Πραγματικά φρουτοχυμός. Πραγματικά φρουτοχυμός. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Τύποι βαρελιών υπάρχουν πολλοί. Θα μιλήσω πάρα πολύ σύντομα για όλα αυτά. Υπάρχουν πολλοί
Μάλλον δεν υπάρχουν τόσο πολλοί τύποι βαρελιών, απλά είναι αρκετοί. Οι τύποι βαρελιών, οι στάνταρ που γνωρίζουμε όλοι, είναι τα bourbon και είναι και τα sherry. Όμως, τι εννοούμε όταν λέμε bourbon και τι εννοούμε όταν λέμε sherry cask, π.χ. Αυτά τα δύο έχουν πολλές υποκατηγορίες. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι τα bourbon συνήθως έχουν χαρακτήρα φρουτένιο, έχουν περισσότερο το στοιχείο της βανίλιας, του μελιού, έχουν περισσότερο στοιχεία, ας το πούμε έτσι, φρουτόδες, εσπεριδοειδή, έχουν μήλα, έχουν ροδάκινα, καμιά φορά έχουν τροπικό χαρακτήρα. Αυτό λοιπόν καθορίζεται, αυτό το προφίλ της γεύσης καθορίζεται από πάρα πολλούς παράγοντες που θα μπορούσαμε να μιλάμε μέχρι αύριο. Γι' αυτό θα προσπαθήσω να είμαι πάρα πολύ σύντομος. Το κάθε αποστακτήριο, το κάθε καλό αποστακτήριο, να το τονίσω, δεν μιλάμε για όλα τα αποστακτήρια, το κάθε αποστακτήριο και όλα τα αποστακτήρια, αλλά το κάθε καλό αποστακτήριο που τουλάχιστον εμείς εδώ στο κανάλι αυτό γευόμαστε, προμηθεύεται τα βαρέλια από κάπου. Προσέξτε τώρα τι γίνεται. Κάποιο χ αποστακτήριο μπορεί να προμηθεύεται και να χρησιμοποιεί βαρέλια bourbon που να είναι χρησιμοποιημένα 3 και 4 φορές. Μπορεί σαν βαρέλια η ποιότητά τους να μην είναι τόσο καλή. Ελπίζω να καταλαβαίνετε τι εννοώ. Ελπίζω να το καταλαβαίνετε αυτό. Οπότε, όταν η ποιότητα δεν είναι καλή στα βαρέλια, το αποτέλεσμα δεν θα είναι εξίσου καλό. Δεν θα είναι αυτό το super wow που λέμε με κάποιο άλλο αποστακτήριο το οποίο σέβεται, θα πω ξανά, τους πελάτες του και προμηθεύεται σωστά βαρέλια, ποιοτικά βαρέλια και γίνεται γενικότερα μία σωστή διαχείριση και μία σωστή δουλειά. Αυτό κρατήστε το γενικά. Έρχεται και κολλάει με πάρα πολλά πράγματα που έχουμε πει ξανά στο κανάλι. Όσοι παρακολουθείτε καταλαβαίνετε τι εννοώ. Πάμε να συνεχίσουμε περαιτέρω. Τα bourbon βαρέλια υπάρχει λεγόμενη λευκή βελανιδιά που τη συναντάμε στην Αμερική κυρίως, όπου έρχεται εφόσον έχει χρησιμοποιηθεί για bourbon, μιλάμε για bourbon στην Αμερική, έρχεται στην Ευρώπη, στη Σκωτία, σε κάποια αρχή αποστακτήρια και ξαναχρησιμοποιούνται αυτά τα βαρέλια και παίρνουν στοιχεία και από τη λευκή βελανιδιά και από τα bourbon. Όμως τα ίδια αυτά τα βαρέλια, αν χρησιμοποιηθούν ξανά και δεύτερη φορά και τρίτη φορά, κάποια στιγμή το ξύλο, το ίδιο το ξύλο, αυτό κρατήστε το γενικά και για τη συνέχεια και για ό,τι έχουμε πει ως τώρα, αρχίζει μετά τις πολλές χρήσεις και χάνει πλέον την ιδιότητά του αυτή, ώστε να μεταδίδει στο απόσταγμά μας μέσα της γεύσης. Η λευκή βελανιδιά έχει μία ιδιαίτερη, έτσι ας το πούμε, έναν ιδιαίτερο χαρακτήρα και δίνει μέσα στο απόσταγμά μας αρκετή βανίλια, ξηρούς καρπούς κτλ. Υπάρχει τώρα και η ευρωπαϊκή βελανιδιά, υπάρχει η γαλλική η οποία είναι καλής ποιότητας και αυτή δίνει ξεχωριστά στοιχεία μέσα στο μόλτ μας και υπάρχουν και τα λεγόμενα sherry, τα sherry cask, τα οποία έρχονται από ισπανική βελανιδιά, από βελανιδιά δηλαδή της Ισπανίας. Τώρα, σε αυτές τις τρεις κατηγορίες, ας το πούμε έτσι, ας το πούμε σαν κατηγορίες,
ξύλου το οποίο χρησιμοποιείται για να φτιάξουμε τα βαρέλια, υπάρχουν και υποκατηγορίες βαρελιών. Θα μου πείτε, είναι διαφορετικά? Ασφαλώς, καμιά φορά διαφέρουν απειροελάχιστα, αλλά αυτό το απειροελάχιστο έως και αρκετά πολλές φορές, ανάλογα με το μέγεθος του βαρελιού κτλ. Αυτή, έστω η μικρή διαφορά στην κλίση και όχι μόνο του βαρελιού, κάνει μεγάλη διαφορά στο απόσταγμά μας. Θα μπορούσαμε να μιλάμε μέχρι αύριο, όμως προσπαθώ, παιδιά, ήδη, αν δεν απατώμε, έχουμε ξεπεράσει τα 10 λεπτά, αν δεν απατώμε, προσπαθώ να είμαι πάρα πολύ σύντομος και ελπίζω να καταλαβαίνετε τι εννοώ. Λοιπόν, τα bourbon τώρα, τα βαρέλια, εκτός τα ισπανικά, εκτός την ισπανική βελανιδιά, μπορούμε και γίνεται, ας το πούμε έτσι, κάποιο καψάλισμα, κάποιο κάψιμο σε αυτά. Αυτό το καψάλισμα, λοιπόν, στην υγεία σας, αυτό το καψάλισμα, λοιπόν, που γίνεται, προσδίδει διάφορες γεύσεις στο απόσταγμά μας μετά. Υπάρχει μία σχετική κλίμακα, την οποία τη γνωρίζουν πάρα πολύ καλά στα αποστακτήρια οι distillers που ασχολούνται με αυτά τα πράγματα. Στο καψάλισμα, αναλόγως πόσο τα καψαλίζουν τα βαρέλια, υπάρχει μία σχετική, ας το πούμε έτσι, κλίμακα και διαφοροποίηση επιπλέον των γεύσεων και της επίδρασης του ξύλου που θα έχει στο απόσταγμά μας. Αρκετά σημαντικά και σε μεγάλο βαθμό είναι αυτό και είναι πάρα πολύ σημαντικό. Συνήθως τα sherry cask βαρέλια, τα ισπανικά βαρέλια αν θέλετε, δεν τα καψαλίζουμε πάρα πολύ και πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας ότι όσο πιο μικρό είναι ένα βαρέλι, τόσο μεγαλύτερη είναι η επίδραση που θα δώσει στο απόσταγμά μας. Δηλαδή, σε ένα μεγάλο βαρέλι, η επιφάνεια του βαρελιού, ας πούμε, είναι αρκετά μικρότερη από το περιεχόμενο, οπότε η ορίμανση διαρκεί περισσότερο και αν θέλετε η επίδραση που θα κάνει το ίδιο το ξύλο, το ίδιο το βαρέλι στο απόσταγμά μας διαρκεί περισσότερα χρόνια. Χρειάζονται περισσότερος καιρός, περισσότερα χρόνια ώστε να επιδράσει. Όσο μικρότερο είναι το βαρέλι, τόσο γρηγορότερη σε εισαγωγικά και μη είναι η ορίμανση που γίνεται στο απόσταγμά μας. Διότι η επιφάνεια του βαρελιού είναι μικρότερη και έτσι η επιφάνεια του βαρελιού, εφόσον είναι μικρότερη, το απόσταγμά μας που είναι μέσα επηρεάζεται πολύ πιο γρήγορα από ό,τι θα επηρεαζόταν σε ένα μεγαλύτερο βαρέλι. Καλά μέχρι εδώ. Καλά μέχρι εδώ. Πάρα πολλά άλλα πράγματα παίζουν μεγάλο ρόλο. Έναν σημαντικότατο ρόλο τον οποίο παίζει και είναι άξιο να το πούμε, είναι ο εξωτερικός παράγοντας, δηλαδή το περιβάλλον στο οποίο θα μπει το βαρέλι. Αν μπει το βαρέλι σε μέρος, λέμε τώρα, όπως στα Ήλια της Σκωτίας, που συνήθως είναι κοντά στη θάλασσα, διακρίνουμε και μία, να το πω λαϊκά, αλμύρα από τη θάλασσα. Το ξύλο σαν φυσικός πόρος τραβάει τα εξωτερικά στοιχεία του περιβάλλοντος και τα μεταφέρει μέσα στο απόσταγμα με πάρα πολύ αργό ρυθμό, όμως συμβαίνει.
κρατήστε το, γιατί εδώ που λέμε για αργό ρυθμό, σκεφτείτε τα μικρότερα βαρέλια. Σκεφτείτε τα λεγόμενα quarter cask. Άλλος ένας λόγος γιατί μ' αρέσει πάρα πολύ και θεωρώ εξαιρετικό value for money το Laphroaig το quarter cask, που είναι το αγαπημένο μου value for money, δεν το αλλάζω ακόμα και σήμερα. Με αυτό είμαι υπερευχαριστημένος. Και το Lagavulin το 8 θέλω να δοκιμάσουμε, να φέρουμε στο κανάλι εδώ, γιατί πραγματικά, παιδιά, αξίζει. Έτσι, σας το λέω ότι αξίζει, θέλω να σας το φέρω να σας το παρουσιάσω. Λοιπόν, οπότε καταλαβαίνετε πάνω κάτω πώς κυμαίνονται τα βαρέλια και οι επιδράσεις. Τώρα, όλα αυτά εδώ που είπαμε για τα βαρέλια είναι πολύ γενικά, είναι πολύ λίγα. Θα θέλαμε πάρα πολύ χρόνο να μιλήσουμε για αυτά. Όμως, ειλικρινά, δεν παίζει αυτό από μόνο του ρόλο. Δηλαδή, όταν ακούμε έχει μπει σε σερικάς και έχει μπει σε αυτό, ξέρω εγώ, και έχει γίνει toasted, ας πούμε, αυτό που λέγαμε πριν. Σημασία έχουν πάρα πολλά ώστε το τελικό αποτέλεσμα να βγει έτσι όπως πρέπει ή να βγει να είναι καταπληκτικό, ας πούμε, να πάθουμε πλάκα εμείς που θα το δοκιμάσουμε. Χρειάζονται πάρα πολλά. Το βαρέλι παίζει τεράστιο ρόλο, αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Χρειάζεται πολλά πράγματα ακόμα. Χρειάζεται η πρώτη ύλη να είναι ποιοτική, τα νερά να είναι ποιοτικά που θα χρησιμοποιηθούν, η περιοχή που θα αποθηκευτεί το ουίσκι μας. Χρειάζεται το ίδιο το βαρέλι που παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο, τεράστιο ρόλο, να είναι ποιοτικό βαρέλι. Ελπίζω να καταλαβαίνετε, σίγουρα καταλαβαίνετε, πολλοί από εσάς τα γνωρίζετε ήδη, κάποιοι από εσάς τώρα τα μαθαίνετε, αλλά όταν ακούμε για κάποιο τύπο βαρελιού, ας μην τσιμπάμε αμέσως, ας κρατάμε μικρό καλάθι. Κάποια αποστακτήρια τα οποία γνωρίζουμε ότι όντως είναι ποιοτικά αποστακτήρια και εξαιρετικά αποστακτήρια, και πάλι να περιμένουμε να το δοκιμάσουμε, ναι, το λέω για κάθε αποστακτήριο. Δεν μπορούμε να αμφισβητήσουμε το γεγονός ότι πολλά αποστακτήρια, τα οποία όλοι μας μπορεί να τα θεωρούμε κορυφή, καμιά φορά κάνουν τα λαθάκια τους. Αναφέρομαι, θα το πω, στο Bunnahabhain το 18. Κάποτε το 18 το Bunnahabhain άξιζε. Το batch που κυκλοφορεί αυτή τη στιγμή δεν είναι ότι δεν αξίζει, αλλά με ένα Bunnahabhain 12 είμαστε καλυμμένοι σε σχέση με το 18. Όπως έχω ξαναπεί ξανά. Έχει να κάνει με τα βαρέλια? Σαφώς και έχει να κάνει με τα βαρέλια. Μήπως είναι πολλές φορές χρησιμοποιημένα? Μπορεί και να είναι. Και να φταίει αυτό. Κάποια στιγμή θα ήθελα να δοκιμάσω κάποιο άλλο batch από τον Bunnahabhain 18 και θα το επιδιώξω, αλλά όχι ακόμα. Θα πρέπει να περάσει ένα εύλογο χρονικό διάστημα, ώστε να σιγουρευτούμε ότι μιλάμε για άλλα βαρέλια. Μπορεί να γίνει χειρότερο. Γι' αυτό πρέπει πάντα να κρατάμε μικρό καλάθι, ακόμα και για τα αγαπημένα μας αποστακτήρια. Το Aran, το Sherry Cask που παρουσιάσαμε στο τελευταίο review είναι πολύ καλύτερο από το προηγούμενο batch. Πολύ καλύτερο. Μπήκε σε ξανά χρησιμοποιημένα βαρέλια, πολύ πιθανό, βάσει του χρώματός του, έγινε πιο σκούρο. Άλλη μια επίδραση που συμβαίνει όταν ξαναχρησιμοποιούνται στα ίδια βαρέλια. Μήπως αλλάχτηκε βαρέλι και μήπως καψαλίστηκε ελάχιστα λίγο παραπάνω, μήπως ήταν πιο ποιοτικό το άλλο βαρέλι. Αυτά είναι πράγματα που δεν πρόκειται να τα μάθουμε ποτέ. Σαφώς και η Aran είναι ένα αποστακτήριο το οποίο πραγματικά προσωπικά έχω ρωτήσει και έχω πάρει απαντήσεις για πολλά πράγματα
και το λέω και δεν με νοιάζει καν, αυτή είναι η αλήθεια. Μάλιστα, όταν είχαν αλλάξει το badge από το αγαπημένο μου αποστακτήριο, σχεδόν τους έκραξα τους ανθρώπους και μου απάντησε και ο ίδιος ο distiller και το έχω το μήνυμα. Αυτό είναι ένα επαγγελματικό αποστακτήριο. Μου εξήγησαν πάρα πολύ, με μεγάλη λεπτομέρεια, μπορώ να πω τι και πώς έκαναν και τι θέλαν. Θέλαν να δώσουν έναν τροπικό χαρακτήρα και πολύ καλά κάναν. Έχω κρατημένο το αρχείο το συγκεκριμένο από το Άραν 18, καταπληκτικό Άραν 18, έτσι με τροπικό χαρακτήρα. Όπως και το Quarter Cask είναι θαυμάσιο και θα το ξανά παρουσιάσουμε κάποια στιγμή. Αυτά μη σπάταλα όλα από το χρόνο σας, ήδη έχουμε ξεφύγει πολύ. Αυτά λοιπόν με τα βαρέλια πάνω κάτω. Χρειάζεται μεγάλη κουβέντα, χρειάζεται μεγάλη συζήτηση εις βάθος. Δεν είναι τόσο απλό το θέμα, είναι τεράστιο θέμα. Ελπίζω να το βρήκατε χρήσιμο, ελπίζω να σας άρεσε. Βλέπω ότι πολλοί από εσάς απλά βλέπετε και δεν κάνετε εγγραφή στο κανάλι. Θα πω λοιπόν σε όλους εσάς, στηρίχτε την προσπάθειά μας. Κάντε και like στα βίντεο και ως το επόμενο βίντεο. Γεια σας.